Σταθεί στον αγώνα με τους Μπατζόκα με το νούμερο 79, Ζαμπρόπουλο με το νούμερο 6, Πιπίνη με το νούμερο 15, Κόμπο με το νούμερο 18, Χαραλαμπάκη με το νούμερο 32, Μίχο με το νούμερο 8, Τελκάδο με το νούμερο 38, Κατσίκη με το νούμερο 7, Καραμαλίκη με το νούμερο 9, Μαυροματίδη με το νούμερο 19 και Κλούζενερ με το νούμερο 11. Η αναπληρωματική της ομάδας μας, ο Καβαρίδης με το νούμερο 35, το Ριβάλι με το νούμερο 10, Αλεξάνδροβιτς με το νούμερο 17, Σαπάνης με το νούμερο 5, Μίχος με το νούμερο 21, Χατζηπαντελίδης με το νούμερο 80 και Βασιλείου με το νούμερο 4. Προπονητής της ομάδας μας ο κύριος Νίκος Κυραγιάς. Η ομάδα της Ηλιούπολης θα ξεκινήσει τον αγώνα με του Στακίνη με το νούμερο 1, Ρουσάκη με το νούμερο 20, Νικολόπουλο με το νούμερο 4, Παραδά με το νούμερο 32, Τσιόλι με το νούμερο 31, Κρητικό με το νούμερο 9, Παπαδημητρίου με το νούμερο 8, Σανιέντο με το νούμερο 11, Δημήτρη με το νούμερο 28, Στεφανίδη με το νούμερο 19 και Νατσεύσκη με το νούμερο 14. Αναπληρωματική για την ομάδα της Ηλιούπολης, ο Θέμελης με το νούμερο 75, Νιάρος με το νούμερο 18, Πασαλά με το νούμερο 23, Βολβοσιάν με το νούμερο 23, Τσατσαρής με το νούμερο 2, Τσόνης με το νούμερο 16 και Σικαλιάς με το νούμερο 3. Προπονητής της ομάδας της Ηλιούπολης ο κύριος Παντελής. Διαιτητές στον αγώνα ο κύριος Κίζας του Συνδέσμου Δράμας με βοηθούς τον κύριο Νατσιούλα του Συνδέσμου Λάρισας και την κυρία Κουροντιλιά του Συνδέσμου Καρδίτσας. Τέταρτος διαιτητής ο κύριος Κουμπλόμενος του Συνδέσμου Λάρισας. ¡Qué lindo cerrar el azar! Me encanta. Hay que sacar fotos juntos. Le pongo el dedo en el de sonido. El primer tiempo sacas fotos muchas que va para acá, va a estar más cerca. El segundo tiempo que patean para acá. Sí. Lo hizo ahora Gonzalo. Ay, justo siempre lo digo. El primer pase de Gonzalo. Se nota que hay argentinos en el equipo. Pero es raro, esto no se pelea nunca, ¿eh? Pero ya